Με την κλεψίδρα του χρόνου να αδειάζει για τις εσωκομματικές διαδικασίες στο Δημοκρατικό Συναγερμό προς ανάδειξη προεδρικού υποψηφίου, αφού την ερχόμενη Δευτέρα λήγει η διορία που δόθηκε για υποβολή ενδιαφέροντος, ο πρόεδρος Αναστασιάδης, επιβεβαιώνοντας εμέσως πλην σαφώς επαφές τόσο με Λίγο Χριστοδουλίδη όσο και Αβέροφ Νεοφύτου, επιχειρεί να κατεβάσει τους τόνους. Ερωτηθείς αντίθετα για το ίδιο θέμα σε σχέση με τα όσα αναφέρονται για τον Υπουργό των Εξωτερικών του, ο Νίκος Αναστασιάδης επέλεξε να μην απαντήσει ευθέως, αλλά να αποδώσει εμέσως πλην σαφώς σε Χριστοδουλίδη και Νεοφύτου κοινή θέση αρχής. Αυτό που θέλω να σας διαβεβαιώσω από τις διαβουλεύσεις που έχω, όχι ως πρόεδρος της Δημοκρατίας, αλλά ως ηγέτης παλαιότερα του κόμματος, ως ένας υπηρέτης του κόμματος, είναι ότι ουδής των όσων τα ονόματα αναφέρονται δεν έχει ολιγότερη αγάπη προς την παράταξη. Δεν έχει ολιγότερη αγάπη προς την Κύπρο και συνεπώς είμαι βέβαιος ότι στο τέλος οι όποιες φαινομενικά διαφοροποιήσεις υπάρχουν θα ξεπεραστούν. Θέση για την προεδρολογία παίρνει και ο προκαθήμενος της Κυπριακής Εκκλησίας. Δεν έκρυψε την ενόχλησή του για τον πρόωρο της προεκλογικής συζήτησης σε άμεση συνάρτηση με τις προσπάθειες για επανέναρξη των διαπραγματεύσεων στο Κυπριακό. Δυστυχώς όμως, λόγω της προεκλογικής περίοδου τώρα, που δυστυχώς άρχισαν πολύ γρήγορα, ως μειώθηκε. Δεν νομίζω ότι μπορούν να υπάρξουν συνομιλίες τώρα για το εθνικό θέμα. Θα περιμένουμε. Πάντως τα μακρά κοντά έγιναν και την ερχόμενη Δευτέρα, το αργότερο Τρίτη, τα πράγματα αναμένεται να ξεκαθαρίσουν.